Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ορίσατε στο κανάλι μας Συνταγές και Μυστικά της Γιαγιάς. Σήμερα πάμε να σας δείξουμε πως φτιάχνουμε αυτά τα πολύ ωραία τυροπιτάκια με ζύμη κουρού. Τα υλικά που θα χρειαστούμε θα τα βρείτε στην περιγραφή καθώς και στο τέλος του βίντεο. Και πάμε να δούμε τι κάνουμε για να τα φτιάξουμε. Έχουμε κοσκινήσει το αλεύρι μας σε μία λεκάνη. Κάνουμε μία λακκουβίτσα στη μέση. Θα ρίξουμε τη ζάχαρη, το μισό από το γάλα μας, τη μαγιά μας, λίγο αλευράκι από τα πλάγια και να ενεργοποιήσουμε τη μαγιά και θα φτιάξουμε ένα χυλό. Θα την αφήσουμε γύρω στο δεκάλεπτο να φουσκώσει λίγο, αφού τη σκεπάσουμε με μία πετσέτα. Και στη συνέχεια εμείς θα φτιάξουμε τη γέμιση. Τρίβουμε με ένα πυρούνι ή με το χέρι μας τη φέτα, το ανθότυρο, αν θέλουμε βάζουμε μυζήθρα ανάλατη. Και αντί για φέτα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τρίμα φέτας, τα θέλουμε πιο αλμυρά. Αλατάκι προσεκτικά, θα δοκιμάσουμε πόσο αλμυρή είναι η φέτα μας. Διώζουμε αν θέλουμε, είναι προαιρετικός. Αλάτι, πιπέρι, μοσκοκάριδο και το αυγό αφού θα το χτυπήσουμε λίγο με το γάλα ή με τη γιαούρτι. Ανακατεύουμε λοιπόν. Θα τη βάλουμε στο ψυγείο και θα φτιάξουμε τη ζύμη μας. Θα χτυπήσουμε το κρόκο με το υπόλοιπο γαλατάκι μας, έτσι λίγο ελαφρά, και θα συμπληρώσουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά που έχουμε. Η μαγιά έχει ήδη ενεργοποιηθεί, τη βλέπετε. Θα ρίξουμε το αλάτι, το ηλιέλαιο ή το σπορέλαιο, ό,τι εσείς θέλετε. Όποιο λάδι θέλετε, ναι. Και αρχίζουμε να ζυμώνουμε. Δεν θέλει καθόλου ζύμωμα, μόνο να απορροφήσει όλο το αλεύρι. Δεν θα τη ζυμώσουμε πολύ, γιατί θα βγάλει λάδι στο τέλος η ζύμη μας. Απλά να απορροφήσει όλο το αλεύρι. Άρα ουσιαστικά ανακατεύουμε τη ζύμη. Την κάνουμε μία μπάλα όπως είδατε να την κάνει η Γιώτα και τη σκεπάζουμε με μία μεμβράνη φαγητού. Και με μία πετσετούλα για μία ώρα περίπου μέχρι να φουσκώσει. Μπορεί να πάρει και παραπάνω ώρα. Ωραίο. Στο μεταξύ περνάμε με μαργαρίνη τις λαμαρίνες που θα ψήσουμε τα τυροπιτάκια μας. Και τις δύο, εμείς εδώ σας δείχνουμε τη διαδικασία στη μία. Είναι 26 με 27, περίπου 25, 26, 27 εκεί μέσα είναι τα τυροπιτάκια που θα σας βγουν. Είναι 40 γραμμάρια το κάθε μπαλάκι. Εμείς θα κάνουμε τόσο, τώρα αν θέλετε εσείς να τα κάνετε παραπάνω είναι δικό σας θέμα. Εμείς θεωρούμε ότι είναι το ιδανικό μέγεθος αυτό που βλέπετε. Λοιπόν, παίρνουμε τη ζύμη, τη χωρίζουμε σε μπαλάκια, 40 γραμμάρια το κάθε ένα, όπως βλέπετε. Αν μας περισσέψει και λίγο ζύμη στο τέλος, τη μοιράζουμε στα υπόλοιπα και είμαστε εντάξει. Βγάζουμε τη γέμιση από το ψυγείο και ή με το χέρι μας ή με το κύλινδρο ό,τι έχουμε θα ανοίξουμε ένα στρογγυλό φυλαράκι, θα βάλουμε ένα κουταλάκι του γλυκού γέμιση στη μέση και θα κλείσουμε με σοφέγγαρο. Όπως το βλέπετε να το κάνει, εύκολα πατώντας στις άκρες. Και απλά. Συνεχίζουμε τη διαδικασία, σας το ξαναδείχνουμε άλλη μία από πιο κοντά, αν και δεν έχει τίποτα δύσκολο, αλλά προκειμένου να είσαστε σίγουροι ότι θα το κάνετε με τον ίδιο τρόπο. Αν σκιστεί κάπου η ζύμη δεν μας ανησυχεί, με το ψήσιμο θα κλείσει. Όταν τελειώσουμε με όλα τα τυροπιτάκια, με ένα πυρουνάκι πατάμε λίγο τις άκρες μας για να μην ανοίξουν. Βλέπετε πως το κάνει η Γιώτα, είναι πάρα πολύ εύκολο. Και θα χτυπήσουμε ένα κρόκο αυγού με λίγο νερό ή γάλα ευαπορέ, ό,τι θέλουμε, και θα το περάσουμε με ένα πινελάκι για να πάρει ωραίο χρώμα. Με τον κρόκο γίνεται έτσι πιο σκούρο, με το νεράκι γίνεται λιγότερο σκούρο. Με το γάλα, ναι. Θα ψήσουμε αέρα 170 ή 20 με 25 λεπτά, εξαρτάται το φούρνο μας, ναι. Θα βγάλουμε σε απορροφητικό χαρτί ή σε χαρτί κουζίνας, ό,τι θέλετε εσείς, για να απορροφήσει λίγο τα λάδια. Και όταν ψήσουμε και τη δεύτερη λαμαρίνα, έχει παγώσει η πρώτη και ξεκινάμε να τρώμε. Τα στείνουμε όπως βλέπετε και τα απολαμβάνουμε. Όσο κάνουμε αυτή τη δουλειά, να πω εδώ ότι εάν σας άρεσε το βίντεο κάντε μας like και κοινοποιήστε το. Επίσης κάντε εγγραφή στο κανάλι μας αν δεν είστε ήδη εγγεγραμμένοι και πατήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζουμε καινούριο βιντεάκι. Θα χαρούμε να μας αφήσετε ένα σχόλιο για να μας γράψετε από που μας βλέπετε και πάμε να δούμε τώρα τα υλικά που χρειαστήκαμε για να το φτιάξουμε.
400 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 150 γραμμάρια αλεύρι σκληρό, 250 γραμμάρια γάλα χλιαρό, 230 γραμμάρια σπορέλαιο, 1 τέταρτο κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, 1 κρόκο αυγού, 1 φακελάκι ξηρή μαγιά, 1 κουταλάκι του γλυκού κοφτό αλάτι. Και για τη γέμιση 300 γραμμάρια φέτα, 150 γραμμάρια ανθότυρο, 30 γραμμάρια γάλα ή μια κουταλιά της σούπας γεμάτη γιαούρτι, 1 αυγό ελαφρά χτυπημένο, αλάτι, πιπέρι μουσκοκάριδο. Λίγο γάλα ευαπορέ ή 1 κρόκο αυγού με λίγο νερό για από πάνω και αν θέλουμε προαιρετικά μπορούμε να βάλουμε και λίγο δυόσμο στη γέμιση. Αυτή ήταν η πρότασή μας για τυροπιτάκια 5 ανώστιμα. Μέχρι την επόμενη συνταγή από μένα, γεια σας Και καλή συνέχεια.